Καλώς το γελαστό παππούι με τη μεγάλη την καρδιά που κουβαλάει μες στο σάκο χιλιάδες δώρα και φωτιά. Χρόνια πολλά για Βασίλη, καλές να έχουμε γιορτές, κοντά σου τρέξαμε αμέσως και παίρνω τώρα τι μας θες. Μες στο δάσο ζούδε και ένα δεντράκι χωρίς ένα στεράκι. Μαρία. Ξύπνησε από το γλυκό το λίμνη και ένιωσε ανίποτη χαρά. Γρήγορα έτρεξε σου, φορώντας αξιάβου τα φτερά. Μας τόλισε ο δεντράκι, μη μου πεις και πάλι όπως πες θα βοηθήσουμε εμείς. Φίλοι μου καλοί, έχω μια ιδέα. Ακούστε και θα σας την πω. Το σχόλημα αυτού του δέντρου να γίνει διαφορετικό, να μην θυμάται πολύ με χρώματα λεπτομέρειες. Χωρομονά κάποια στιγμή θα εκπροσωπώ όλες τις γης. Πάτε στη θέση σας. Κορίτσια, πάτε στη θέση σας. Τα γυαλάκια να πάνε στη θέση τους. Ζουλού.
Κρεμάστε. Σιγά σιγά. Μην κολλάτε ο ένας πάνω στον άλλο Κωνσταντίνε. Αλεξάνδρα, λίγο πιο εκεί. Στη θέση σου πήγαινε, πού θα πήγαινε. Όχι εκεί, αγόρι μου, από εκεί. Κοντά στα στεράκια, Αλεξάνδρα, εκεί στα στεράκια μπροστά. Μπερδεύτηκαν οι μεγάλοι. Πάμε, Αλεξάνδρα. Την αγάπη. Έλα, Αλεξάνδρα. Την αγάπη. Την αγάπη, κλαδιά, από τα... Την αγάπη που χαρίζει. Την αγάπη που μου χαρίζει κάθε μάνα στα παιδιά. Άχι όμως που είναι, μου έχει κάνει γαλακτό. Δείτε πώς το μολυβάει με πάθη φυτό. Με λέξεις, δυνατά. Δυνατά, με λέξεις. Η αγάπη δεν κατέβει και στη γη. Καθένας μας. Ο καθένας μας να μάθει πόσο είναι ακριβή και φορεύει Γιάννη. να φοβάται όποιος ξέρει να αγαπά και απλοχέρας στους φίλους να αγάπη τα σκορπά. Όλοι γύρω από το δέντρο κοιτώνται στα κλαδιά, όμαστε για πάντα αγάπη και χαρά. Κωνσταντίνε. Γύρισα. Δυνατά. Σπόρες. Κάμπους πέρασα. Ζουνά. Όχι, δεν είναι μόνο σου κάνεις. Αυτό με ευχαριστούσα. Δεν υπήρχε πουθενά. Δημήτρη. Ένας. Με κατάμαυρα. Κωνσταντίνε Παπουκίδη. Δυνατά. Κρεμάστε τώρα τα σπίτια σας. Περιμένετε
γεμάτα με καλά, τα Χριστούγεννα θα σώσει, ας και στούνε μια σαγιά, ότι τώρα θα τυχήσει. Τα καλά του τα παιδιού δώρα είναι στους παθόπους του Παναγάτου Θεού. Σφαγίνα. Για τα ότι βρήκατε στο φέρο, τη χαρά που την ίδια φέρα γιορτάτε, τη χαρά που ευωδάζει, δεν θα τάξει αιμονιάζει. Αθανασία. Να πεθούμε όλοι. Μέσα στο κάθε. Δεν το κάθε ψυχικό, και να μην λέτε, και να μην το λέτε. Κρεμάσετε στο λίγο εσείς. Φεγγάλι. Σιγά σιγά μην τρέχεις, αργά. Κουραστικό και έχω να σας πω από αυτό το μικρό μυστικό. Έψαξα τον κόσμο όλο, πόλεις γύρισα χωριά, τόσο όμορφο δεν είδα, άλλο δεν τα κλαδιά. Δέντρα που ενώνει κάθε έθνος και λαό, σε θέλουν να ψηφώσει να ανέβει στον ουρανό. Η συγκίνηση με πλήγει, δεν ξέρω τι να πω, από την καρδιά μέσα όλους σας ευχαριστώ. Θα το ξαναξαστολίσουν. Τώρα το χορεύουμε. Dashing through the snow in a Κάντε ημικύκλιο. Ξέρετε ποιο είναι το ημικύκλιο. Φτιάξτε μισό κύκλο λοιπόν. Πιαστείτε από τα χεράκια στο Χριστό. Πιαστείτε, κάντε ημικύκλιο χωρίς βοήθεια. Χρήστο, πιάσε ημικύκλιο. Άστο, δεν πειράζει. Μαρία, πιάσε. Άντε Μαρία. Μαρία, πιάσε να με σε Εδώ, πιάσε το Κωνσταντίνο. Άφησε το χέρι σου, Βαγγελίτσα. Έτσι, μπράβο. Είστε όλοι. 1, 2, 3. Καλά Χριστούγεννα! Καλή χρονιά σε όλους! Μπράβο. Τώρα θα σας πω, σε μια παρατέταρτο, στο δημοτικό μπορείτε να φύγετε. Λοιπόν, εμείς θα είμαστε εδώ. Όσοι έχετε πρόβλημα που να αφήσετε τα παιδιά, μπορείτε να τα αφήσετε. Θα είμαστε εδώ για να σας βοηθήσουμε στο σχολείο. Εντάξει.